όλα ξεκινάνε από τη γη, από τα χόρτα και από τις πέτρες. Με τα χόρτα που μυρίζεις περπατώντας στο βουνό βόσκουν τα ζώα. Αυτό το τυρί δεν έχει συνταγή. Μου το έμαθε ο πατέρας μου και εκείνο ο παππούς του. Είναι οι ίδιες κινήσεις καθημερινά από τότε που θυμάμαι. Αυτό δεν είναι απλώς τυρί, είναι ο τρόπος μας. Το μαθαίνεις όπως μαθαίνεις να ζεις. Κάποτε η ορίμανση του τυριού γινόταν σε τρύπες και τυροκέλια. Τώρα το τυροκομείο μας βρίσκεται από κάτω από το σπίτι μας και φτιάχνεται εκεί το τυρί. Το τυρί βγαίνει ίδιο γιατί ο κόπος και η αγάπη μας είναι ίδια. Το τυρί είναι συναίσθημα, δεν είναι γεύση. Είναι αγάπη.